Τελείωσε, Σάβα μου? Ναι. Το χάπι σου. Ευχαριστώ. Να σου βάλω νεράκι? Ευχαριστώ πολύ. Το κατάπιε. Μάλλον. Πάμε να δούμε. Γρήγορα, άνοιξε το. Πάντως καταπληκτική ιδέα αυτή με την κάμερα. Τι κάνει τώρα? Στην ντουλάπα πάει. Τι βγάζει? Το τετράδιο. Τι τετράδιο? Έχει ένα τετράδιο και κάτι σημειώνει. Τον έχω πετύχει 2 φορές ως τώρα. Ναι, και εγώ τον είδα χθες το βράδυ. Εγώ δεν τον έχω δει ποτέ. Μήπως κοιμάσαι την ώρα που πρέπει να φυλάς σκοπιά? Όχι. Πρέπει να το πάρουμε. Σε αυτό το τετράδιο κρύβεται η λύση του μυστηρίου. Ό,τι ξέρει, ό,τι έχει θυμηθεί, ό,τι σκέφτεται και ό,τι έχει σκοπό να κάνει. Τι τετράδιο είναι αυτό? Μωρέ, να το πάρουμε, αλλά πώς? Θα κατέβεις στις εκλογές. Αλήθεια? Εδώ σε πήραν τηλέφωνο τα 2 μεγαλύτερα κόμματα της χώρας και εσύ το σκέφτεσαι ακόμα? Μα εγώ δεν ξέρω τίποτα από πολιτική. Γιατί ξέρεις από ηθοποιία? Και με ποιον από τους δύο θα κατέβω? Ασήμαντη λεπτομέρεια, θα δούμε. Αν κατέβω με τη Νέα Δημοκρατία θα γνωρίσω και την Νατάσα, θα μιλάμε. Θα δούμε, είπα. Άλλωστε δεν ξέρουμε αν μιλάει αυτή. Με τη Νέα Δημοκρατία θα κατέβω. Το Πασόκ δεν θα βγει. Ποιος το είπε? Όλοι όσοι το ψήφιζαν παλιά τώρα δεν θα το ξαναψηφίσουν. Αγάπη μου, το Πασόκ είναι σαν το σεξ της μιας βραδιάς. Όσο και να πεις ποτέ ξανά δεν είναι λύση, θα περιμένουν το μεγάλο έρωτα. Περνάει ο καιρός και πάλι εκεί καταλήγεις. Το επόμενο πρωί το έχεις ήδη μετανιώσει, αλλά είναι πια αργά. Τέλος πάντων, μη σε απασχολούν τώρα εσένα αυτά. Άλλωστε με το που θα βγεις θα δηλώσεις ανεξάρτητη, βρε. Γιατί? Γιατί σκοπός δεν είναι να είσαι μία από τον μπούγιο που θα κάνεις ό,τι σου λέει το κόμμα. Εσύ ως βουλευτής θα κάνεις ό,τι σου λέω εγώ. Εντάξει. Άντε, μπράβο. Πάω να βρω την κυρία Μπέκου. Αν σε πάρει καμία εκτελεστική επιτροπή τηλέφωνο, όποια από τις δυο, τι είπαμε ότι θα πει Τάμι? Τι κάνετε, πώς είστε? Εγώ εδώ στον αγώνα. Μπράβο, Τάμι. Μπράβο, Τάμι. Μα καλά, τώρα θες να κατεβάσεις την Τάμι στις εκλογές? Όχι μόνο θα την κατεβάσω, θα τη βγάλω κιόλας. Μη χειρότερα. Γιατί? Εγώ αυτό που ήθελα πάντα στη ζωή μου ήταν να ελέγχω την εξουσία. Τώρα με την Τάμι στη Βουλή έχω να φορά της εξουσίας στο τσεπάκι μου. Καλό, έτσι. Τι να σου πω, εσύ ξέρεις. Εσείς πώς θα πάτε με το Σάβα? Άστα. Μπλέκονται τα πράγματα. Έχει αρχίσει να ξαναγίνεται ο παλιός Σάβας. Τι, θυμήθηκε το δελτίο? Όχι, θυμήθηκε τον κακό του εαυτό. Από πότε, καλέ? Δεν ξέρουμε και εμείς αυτό προσπαθούμε να καταλάβουμε. Είσαι έτοιμη, Μπία? Σχεδόν. Συντομεύεται, αν είναι δυνατόν, έχουμε μείνει πίσω. Καλέ, τι έπαθε αυτός, μίγα το τζίμπησε. Με μένα τα έχει. Γιατί? Γιατί κανονίσαμε να πάμε εκδρομή και του τα έκανα θάλασσα. Ξίδι! Με λαδάκι, με λεμονάκι, πάρα πολύ νόστιμο. Άψε, μωρή. Εγώ φταίω.
Και αυτός ο χριστιανός τώρα ήταν ανάγκη να βρεθεί στο δρόμο μου. Διαβάζεις, Σάβα μου? Μάλιστα. Τι πράγμα? Την ιστορία της Καμίλ Κλοντέλ. Την ξέρετε? Την ιστορία, ναι. Την Καμίλ δεν έτυχε. Πέθανε. Το έχω υπόψη μου. Τι τραγική ιστορία. Τρελάθηκε εξαιτίας ενός άντρα. Στεναχωρέθηκες εσύ με αυτό, Μα είναι να μη στεναχωριέσαι. Η υπερβολική αγάπη την οδήγησε στην τρέλα. 1000 φορές να είχε τρελαθεί αυτός. Συμφωνώ. Ναι. Σε ποιον δεν αρέσουν τα happy end? Εσένα τι σε έπιασε και το έριξε στη λογοτεχνία? Τι να διαβάσω. Αθλητικές εφημερίδες. Δεν σ' αρέσουν? Όχι βέβαια. Γιατί τόσο καιρό με έχετε δει να διαβάζω αθλητικές εφημερίδες. Όχι. Αλλά λογικά αυτό θα ήταν το επόμενο βήμα. Τι θέλετε να πείτε? Γιατί μου μιλάς στον πληθυντικό? Πάντα στο πληθυντικό δεν σας μιλάω, Κυριακέτη. Πώς. Την τελευταία φορά που κάναμε μάθημα μου μίλησε στον ελληνικό. Δεν θυμάμαι. Α, δεν θυμάσαι. Καλά. Πώς πάει, Γιώργο? Μια χαρά. Εσύ? Καλά. Μωρέ, συγγνώμη για το πήλιο, αλλά κάτι μου έτυχε. Δεν πειράζει, Μπία μου. Εγώ μια εκδρομή ήθελα να πάμε. Άμα δεν θέλεις, δεν θα σε πάω και δεμένη. Εντάξει, τώρα δεν είναι αυτό. Αλλά τι είναι? Απλώς τον τελευταίο καιρό είμαι σε μια δύσκολη κατάσταση. Και δεν μπορείς να ξεφύγεις κτλ. Ξέρω, τα έχω ξανακούσει αυτά. Λοιπόν, βγες με το καλό από τη δύσκολη κατάσταση και τα ξαναλέμε. Θες τίποτα άλλο? Όχι. Δηλαδή, κάτι θέλω να σε ρωτήσω για τη σκηνή, αλλά τώρα στο χέστο. Vous êtes français? Oui, français. Τι θα ήσασταν? Comment tu t'appelles? William. Et toi? Camille. José. Δεν μου λες, άμα πάω εγώ στο Λούβρο, θα μπω μέσα με τη τορτία μου. Εσύ όταν πας σε σούπερ μερκάδο, σε σούπερ μάρκετ στο Παρίσι για να ψωνίσεις, μπαίνεις μέσα με τη κρέπα στο χέρι. Γέμισε το πάτωμα μουστάρδας. Ah, le souvlaki. Λεσουβλακί βέβαια. Άμα μπαίνουμε μέσα σε μαγαζί, όχι σουβλακί στο χέρι, σουβλακί πακέτο. Paqueto. Περίμενε. Πακετό. Έσω σουβλακί πακέτο. Κατάλαβε? Και σε στα κολίτσα. Και αυτό είναι κουβά. Και αυτό είναι σφουγγανίστρα. Παίρνουμε τη σφουγγανίστρα, τη βάζουμε μέσα στο κουβά, τρίβουμε, φεύγουν οι μουστάρδας. Άιντε. Ποιες είναι αυτές? Αυτή είναι η Μυριάμ και αυτή είναι η Καμίλ. Και τι κάνουν? Σφουγγανίζουν. Έβαλες τις πελάτησες να καθαρίσουν. Αυτές το λέρωσαν. Μη χειρότερα. Όλοι δουλεύουν σε αυτό το μαγαζί εκτός από σένα. Καμιά ώρα θα μπω μέσα και θα σφουγγαρίζουν οι καριάτιδες. Καρέτιδες είναι αυτές με το ταβάνι στο κεφάλι. Δεν είναι ταβάνι, βρε. Ανιστόρητο. Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Τι γίνεται, τι κάνει ο άλλος? Τι να σου πω. Δεν εξελίσσονται έτσι όπως περιμέναμε τα πράγματα. Τι θες να πεις? Έχει αρχίσει πάλι τα σεις και τα σας. Χώρια που διαβάζει μέσα την Καμίλ Κλοντέλ. Ποια? Δεν ξέρεις την Καμίλ Κλοντέλ? Έχουμε μία Καμίλ εδώ. Δεν ξέρω αν λέμε την ίδια. Δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Υπομονή. Το βράδυ θα μάθουμε. Κοιμήθηκε. Μάλλον έχει πολλή ώρα να κουνηθεί.
Το τετράδιό του που το έχει βάλει. Κάτω από το παξιλάρι. Τι κάνεις τώρα? Στέλνω μήνυμα στο Γιώργο. Τώρα βρήκες. Μωρέ, έχει γίνει μια παρεξήγηση. Πρέπει να το εξηγήσω, αλλά... Αλλά κάθε πράγμα στον καιρό του. Θα ασχοληθούμε μετά με αυτό. Λοιπόν, όποια ρίξει το μικρότερο, πηγαίνει. Ρίχνω. 6. Τη γλίτωσες. Δύο. Άντε, καλό ταξίδι. Που ξέρεις πως να ρίξεις άσο. Άσο. Στα πόσα παίζουμε? Την είδε. Δεν ξέρω. Καλά, θα έχει πάρει τώρα η άλλη την πλάκα της. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Τη βλέπεις. Μια σκιά μόνο φαίνεται κάτω από το κρεβάτι. Κουνιέται, κάτι κάνει. Μας κάνει νόημα, κάτι θέλει να μας πει. Μας μουζώνει. Ναι. Μήνυμα. Η Μπία. Τι λέει. Και τη γρουσούζα φταίει. Κι άλλο. Τι κάνει? Στείλτε μου μήνυμα. Το έχω στο αθόρυβο. Λοιπόν, στείλ της. Κυρία Βερόνικα, είστε καταπληκτικοί, σας βλέπουμε στην τηλεόραση. Τι έγινε? Μία από τα ίδια. Πόση ώρα έχει περάσει? 1,5? Αν κάπου τόσο. Ο άλλος δεν κοιμήθηκε ακόμα. Η Μπία τι κάνει? Στέλνει μηνύματα. Κοίτα. Ειλικρινά σου ζητάω συγγνώμη. Θέλω να το πιστέψεις. Κάποια μέρα θα σου τα εξηγήσω όλα. Τι είναι αυτό? Ξέρω εγώ, αυτό έστειλε. Δεν ήταν για μας αυτό. Μπερδεύτηκε. Σηκώθηκε. Έρχεται. Αποστολή εξετελέστη. Μπράβο, καταπληκτική. Μόνο που έκανες ένα λάθος. Τι λάθος? Έστειλες αυτό. Τι είναι αυτό? Αυτό δεν είναι για σας. Αυτό πήγαινε στο Γιώργο. Ναι, αλλά σε εμάς ήρθε. Και στο Γιώργο τι έστειλα? Πάγος ο πισινός μου, δεν αντέχω πια. Καταστροφή. Έλα τώρα, άστα αυτά. Δώσ' το τετράδιο να δούμε τι γράφει.
Το όνομά μου είναι Σάββας Κατσίκης. Μένω στην Ηλιούπολη. Τα γράφω αυτά σε περίπτωση που τα ξεχάσω, να τα διαβάσω για να τα ξαναθυμηθώ. Έχει και ημερομηνία. Όχι. Να σας πω, μην είμαστε δίπλα στην κρεβατοκάμαρά του, πάμε στο σαλόνι. Και άμα το τελειώσουμε και πρέπει μετά να ξαναπάει στη θέση του, θα ρίξουμε πάλι ζάρι. Εγώ δεν θέλω να μπαίνω εκεί μέσα. Σήμερα φάγαμε γιουβαρλάκια. Τα έφτιαξε η κυρία Κέτη. Ήταν πολύ νόστιμα. Ένα γιουβαρλάκι έπεσε στο πάτωμα. Κατά λάθος. Τα γιουβαρλάκια... Προχώρα μια ώρα έκθεση με τα γιουβαρλάκια. Δεν σαν έχει τίποτα πιο ενδιαφέρον. Χτες είδα στην κουζίνα ολοταχώς. Κέρδισε η πιπεριά. Εγώ ήθελα να κερδίσει η ντομάτα. Παρακάτω. Βρήκα 1 ευρώ πίσω από τον καναπέ. Δεν ξέρω ποιανού είναι. Το κράτησα και δεν ξέρω αν έκανα καλά. Φτάνει, δεν μπορώ άλλο. Γιατί δεν θα διαβάσουμε και τ' άλλο? Ναι, μωρέ, κρίμα είναι. Τόσο ωραίο βιβλίο να το αφήσουμε στη μέση. Άσε καλύτερα, θα περιμένω να γίνει ταινία. Για ακούστε κι αυτό. Σταμάτησα τα χάπια. Μεγάλο λάθος. Ένιωθα ότι το κεφάλι μου πήγαινε να σπάσει, ερχόταν στο μυαλό μου περίεργες εικόνες και θύμωνα με το παραμικρό, χωρίς να μπορώ να εξηγήσω το γιατί. Πώς μου πέρασε από το μυαλό ότι δεν με αγαπάνε και δεν θέλουν το καλό μου? Δεν θα ξανασκεφτώ ποτέ τέτοιες βλακίες. Τις αγαπώ πολύ. Εύχομαι να μείνουμε πάντα μαζί. Κάτι δεν μου κολλάει σε όλο αυτό. Τι? Τα γιουβαρλάκια. Και αυτή η ιστορία με τα χάπια, δεν την καταλαβαίνω. Άκουσα με μένα που έχω και μια εμπειρία παραπάνω. Αυτά τα χάπια πρέπει να είναι πολύ δυνατά ηρεμιστικά. Αυτά που πέρασε, το ατύχημα και η αμνησία, μόνο με τέτοια ξεπερνιούνται. Δεν είναι παίρνω ένα χάπι πριν από τον ύπνο για να κοιμηθώ. Και γιατί τα ξανάρχισε? Γιατί είχε φιάλτες, πάθαινε κρίσεις, δεν άκουσες? Δεν ξέρω, τι να πω. Τι διαβάζεις τώρα εσύ εκεί? Πώς φτιάχνετε το ριζόγαλο? Έλα, κλείστο. Κι εγώ που νόμιζα ότι θα τον πιάναμε στα πράσα. Τζίχος. Ωραία. Και τώρα που θολώσαμε τα νερά, είμαστε έτοιμοι για την αντεπίθεση. Σε καιρό σουλά. Τι είναι αυτό? Ποιο? Αυτό που έχει στο κεφάλι σου. Α, είναι σκούφος που γίνεται και κασκόλ. Ωραίο, Το συζητάς? Καταπληκτικό. Δεν πήρε Νόμπελ αυτός που το ανακάλυψε. Όχι, από τερμού το πήρα. Συνεννόηση. Σενιόρα Ζουλακίτα. Τι είναι αυτό, διαβατήριο? Σι. Ποιανού είναι? Δικό μου. Εδώ γράφει Τσιρογιάννη Αργυρούλα. Σι, θα το κόψω. Θα το κάνεις ζωρούλα? Όχι, όλο αυτό θα κόψω και θα γράψω δικά μου. Το κλεψες? Όχι, σενιόρα Σουλά, το βρήκα στον δρόμο. Και τώρα μόνο θα βάλω δικιά μου φωτογραφία και ελληνικό όνομα και άλλα ελληνικά και είναι έτοιμο. Πλαστό δηλαδή. Πλαστό τι είναι? Όταν παίρνεις ένα χαρτί και γράφεις ψέματα... Πάρ' το, κάνω τι θες. Ωραίο μήνυμα μου έστειλες χτες το βράδυ. Όχι, έκανα λάθος, δεν ήταν για σένα, ήταν Σε 10 λεπτά, αν είναι δυνατόν να είσαι έτοιμη. Όχι ρε γαμώτο. Όλα στραβά. Όλα στραβά. Φωτιά. Άλλαξα γνώμη. Δεν έχει άλλαξα γνώμη τώρα, σε έχουν βάλει στο ψηφοδέλτιο. Θα βγεις, σκάσε. Δεν θα βγω. Θα βγεις. Δεν θα βγω και θα γίνω ρεζίλη. Ο κόσμος δεν θα πιστέψει στις ικανότητές μου. Δεν τον νοιάζουνε καλέ τον κόσμο αυτά. Όποιο γουστάρει ψηφίζει. Και η Μαρία Κάλλας να πήγαινε στο Fame Story, πάλι ο Νότης θα έβγαινε. Σκάσε τώρα να σε βάψω. Κυρία Μπία, τι πάθατε κυρία Μπία, γιατί σκεφτική? Προβλήματα με τον... Α, κατάλαβα. Δεν ξέρω τι να κάνω. Να τον πιάσετε να του μιλήσετε, πριν σας κάνει καμιά ζημιά. Τι ζημιά?
Δεν ξέρω. Οι άντρες είναι εκδικητικοί. Άμα καταλάβουν ότι μια γυναίκα τους κοροϊδεύει, ζήτω που καήκαμε. Μα εγώ δεν το κοροϊδεύω. Αυτός όμως έτσι νομίζει. Και αυτά τα ξεπληρώνουνε. Τι κάνουνε δηλαδή? Τι κάνεις? Χυμό, θέλετε? Όχι, ευχαριστώ. Εγώ όμως για εσάς τον έφτιαξα. Άμα τον έφτιαξε για μένα, φέρτε. Εντάξει. Ίσα-ίσα που πρόλαβα να αποσυνδέσω την κάμερα. Άντε, μπράβο. Γιατί πρέπει να τα γυρίσω και στο στούντιο. Τζάμπα πήγαν κι αυτά. Και τζάμπα. Τουλάχιστον βρήκαμε το τετράδιο. Καλύτερα να μην το βρίσκαμε. Μας αποπροσανατόλισε εντελώς. Άσε που... Τι? Αυτά που διαβάσαμε. Πιστεύεις ότι... Τι? Τίποτα. Μου φαίνεται βλέπω φαντάσματα εκεί που δεν υπάρχουν. Το κακό είναι ότι ξαναγυρίσαμε στο 0. Η μικρασιατική καταστροφή έγινε το 1922 στη Μικρά Ασία. Καταστράφηκε η Μικρά Ασία και άλλες μικρότερες περιοχές. Καταστράφηκαν σπίτια, δέντρα, καταστήματα, καφετέριες. Γενικά ήταν πολύ καταστροφική και είχε πάρα πολλές συνέπειες, οι περισσότερες από τις οποίες ήταν καταστροφικές. Μάλιστα. Μπράβο, Εφαντή. Βλέπεις όταν διαβάζεις τι καλά που τα λες. 20. Κουδούνι. Περάστε όλοι έξω, θα τα πούμε την άλλη ώρα. Κυρία, Λαζάρου. είστε καλά? Μια χαρά. Εσύ. Τι έπαθε το πόδι σου? Πώς είπατε? Πότε θα βγάλεις το γύψο? Αύριο τον βγάζω. Μπράβο. Να βγεις και λίγο έξω. Είναι κρίμα με τόσο ωραίο καιρό. Αυτό έλεγα και με την Πία. Ότι το χειρότερο είναι ότι δεν ξέρουμε και πάλι τι πρέπει να κάνουμε. Συμφωνείς?
Ναι, βέβαια. Τι μαγειρεύεις? Φαγητό. Ναι, τι φαγητό? Μεσημεριανό. Α, μη βάλεις πολύ. Εγώ θα φάω κάτι απ' έξω. Άντε, γεια. Τι κάνεις εσύ εδώ? Διαβάζω τις μικρές κυρίες. Μάλιστα. Λίγο ταραγμένο σε βλέπω. Είναι στενάχωρο το βιβλίο, γι' αυτό. Α, είναι στενάχωρο το βιβλίο. Άστο τότε, μη μας πάθεις και τίποτα. Πολύ με προσέχετε, κυρία Σούλα. Εσείς δεν διαβάζετε λογοτεχνία, δεν σας αρέσει? Όχι. Γιατί? Γιατί δεν μ' αρέσουν τα παραμύθια. Μ' αρέσει αυτό που διαβάζω να ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Δεν καταλαβαίνω. Καλά. Άστο. Γύρε το κεφάλι μπροστά. Μάλιστα. Όχι, όχι. Γύρε το αριστερά. Αριστερά τώρα. Μάλιστα. Έτσι βέβαια είναι λίγο άβολο. Δεν μας ενδιαφέρει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να βγει ρεαλιστικό. Πάνω να το πώς γράφει. Να βλέπει, δεν με αφήνει και να του εξηγήσω. Τι θα του λέγατε δηλαδή? Θα του έλεγα ότι... Τέλος πάντων θα του εξηγούσα ότι... Κάτι ξέρει που δεν σας αφήνει. Πες το ψέματα. Κυρία Μπιά, μιλήστε του. Όπως τα είπατε σε μένα, θα τα πείτε και σε αυτόν. Καλά, έχεις τρελαθεί. Εγώ περίμενα να μου πεις να το διαολοστείλω. Τώρα που ασχολούμαι με την πολιτική, έχω γίνει διπλωμάτισσα. Γύρε κι άλλο το κεφάλι. Πιο πολύ. Πόσο πιο πολύ? Όσο πάει. Θέλω να βγει ρεαλιστικό. Μα έτσι δεν θα βγει ρεαλιστικό. Ο Αφιένας μου θα βγει. Γύρε το όλο πίσω τώρα. Μάλιστα, πίσω. Και εσείς δεσποινείς. Τι να τυλούσω? Τελειώνετε και επιτέλους οι άλλοι που είναι. Τώρα καλέ έρχεται. Ρε εσύ, πες του τίποτα. Σαν ιστερικός κάνει. Τι λέτε καλέ και να χάσουμε ένα ψηφοφορό? Υπομονή κυρία Μπιά. Ό,τι σας λέει εσείς κυρία. Πού θα πάει κάποια στιγμή θα ηρεμήσει, θα του εξηγήσετε. Πώς πάει? Δεν μ' αρέσει. Δεν είναι ρεαλιστικό. Ρεαλιστικό θα ήταν μόνο αν... Αν ήμουν από πλαστελίνη. Τι? Συγγνώμη. Είναι αυτή η φυσιολογική στάση ανθρωπίνου σώματος? Μια χαρά είναι η στάση. Απλώς εσύ δεν ξέρεις που να βάλεις το κεφάλι σου. Να το βάλω τότε μέσα στο σιρτάρι, να αφήσω τα ποδαράκια απ' έξω να παίζουνε μόνα τους. Αστιάκι βρε! Θα έρθει η Ντενίση για καφέ. Τι πράγμα? Θα πας κάπου? Όχι. Πού να πάω δηλαδή? Στο πριβέ. Γιατί ντύθηκες έτσι? Γεια σας, τι κάνετε? Καλά, Σαββά, εσύ? Καλά, καλά. Θες κάτι? Όχι, όχι, τι να θέλω. Πώς τώρα, αφού κάτι θες? Την κυρία Κέτη ήθελα κάτι, αλλά δεν πειράζει, μετά. Να τη δω και μετά. Και εδώ η πόρτα του γραφείου. Όλο το πυροσβεστικό σώμα έχει κινητοποιηθεί. Παπα, αυτό το επεισόδιο. Από ώρα σε ώρα. Ασύλληπτα. Όλα ακριβώς. Τελειώσει. Θα σας πιάσουν. Το κτίριο είναι περικυκλωμένο, ακόμα και να μας σκοτώσετε. Δεν θα πάτε μακριά. Θα σας πιάσουν και δεν θα σας αφήνουν. Την ακούς, μητέρα? Μπλοφάρι. Δεν τη βλέπεις που τρέμει σαν ψάρι? Τρέμω για το παιδί μου. Σας παρακαλώ, σκοτώστε μένα, αλλά αφήστε το παιδί μου να ζήσει. Είναι το μόνο που έχω. Κι άλλα 10. Σ' αγαπώ, μαμά. Εγώ σ' αγαπώ, παιδί μου. Κι εγώ σ' αγαπάω, μαμά. Εσύ σκάσε. Πού τα σκέφτεται όλα αυτά? Ακούς αυτήν? Ποιος? Ο Τσιτσίγκος. Έλαντε. Δεν πρόκειται να γίνει τίποτα.
Φοβερό. Τώρα δηλαδή εσείς είσαστε μάνα και κόρη από τη μία και μάνα και κόρη από την άλλη. Ναι, είναι... Υπέροχο. Υπέροχο. Αυτά είναι τραγωδίες, όχι τα αρχαία. Τι να μας πει τώρα και ο Σοφοκλής και ο Ευρυπίδης και ο... Πώς το λένε αυτό τον άνθρωπο? Εσχύλος. Αυτός κι αν είναι υπερεκτιμημένος. Εδώ. Παιδί μου, δεν τρώω φέτα. Πόσες φορές θα σου το πω. Είναι τυρνάβους και με φέρνει ένα γούλα. Παιδί μου, πόσες φορές θα σου το πω. Γεια σας, πάω σχολείο. Δεν τρώω. Καλό μάθημα. Κυρία Κέτη, Παρακαλώ. πρέπει να μιλήσουμε. Βεβαίως θα μιλήσουμε. Όποτε θέλεις, για ποιο πράγμα? Θα σας πω. Και βέβαια θα μου πεις. Πρέπει να ξέρεις ότι εδώ είμαστε όλοι μία οικογένεια. Και οι οικογένειες δεν έχουν μεταξύ τους μυστικά. Ναι, γι' αυτό ακριβώς θέλω να μιλήσουμε. Άντε, γεια σου τώρα. Γεια σας, καλό μάθημα. Εσάς! Όχι πάλι ο Κρασάς, κυρία, πριν είπε. Δεν πειράζει να μας ξαναπεί. Άλλωστε ότι έχω και δυναμία. Κρασάς, περιμένουμε. Ερώτηση. Λοιπόν, με ποιον τα έχει σαρίμπαμπα από το γάμα 4? Ζωητός! Με τον Εφρεμιάδη από το γάμα 2. Γιατί δεν κάνουμε μάθημα, κυρία? Λαζάρου! Κάθε μέρα μάθημα θα κάνουμε. Ας πούμε και μια κουβεντούλα. Καν μπει κανένας λυκειάρχης. Και λοιπόν τι δεν μας κάνει? Σιγά! Ωραία ερώτηση. Με ποιον τα έχει η γυναίκα του λυκειάρχη? Ερημίδης. Με το γυμναστή! Σωστά. Με ποιον τα είχε πέρσι η γυναίκα του λυκειάρχη? Κανείς? Δεν είμαι σίγουρη να το πω. Πέρσι, Φαντή. Με το φυσικό. Όχι, με το μαθηματικό. Ο φυσικός τα έχει με έναν τροχονόμο από την Άφησα, ξέρετε τα παιδιά και δυο. Σας λέω δεν είναι καλά. Τι εννοείς? Δεν είναι καλά, κάτι έπαθε. Στο σχολείο τη φωνάζουν όλοι μεταλλαγμένοι. Από το στριμμένοι που τη φωνάζανε παλιότερα καλύτερα είναι αυτό. Δηλαδή τι κάνει, σας φωνάζει? Μακάρι να μας φώναζε. Το πρωί ήρθε στην τάξη με τις παντόφλες. Μπράβο. Κάτι πήρε και εμένα το μάτι μου τώρα που το λες. Σας λέω φέρετε αλλοπρόσαλα. Εχθές ήθελε να σηκώσει τον πίνακα την πιστόγια. Και πού είναι το κακό? Έχει αποφοιτήσει το 98, ήταν από την παλιά μου την τάξη. Μήπως υπερβάλλεις? Την ξέρω τόσο καλά. Ξέρω κάθε της κίνηση. Ξέρω πότε χαίρεται, πότε θυμώνει. Ανοίγει την τσάντα της και ξέρω αν την ανοίγει για να κάνει τσιγάρο για να πάρει ηρεμιστικό. Σας λέω δεν είναι καλά. Τι σκέφτεσαι? Τίποτα, αυτά που λέει. Σας παρακαλώ, κάντε κάτι. Δεν θα το αντέξω να πάθει τίποτα. Σας παρακαλώ, μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Έλα βρε αγόρι μου, ηρέμησε. Θα δούμε τι θα κάνουμε. Το γλυκό μου. Εγώ πάντως, πουλάκι μου, να ξέρεις ότι πάντα βαθιά μέσα μου θα πιστεύω ότι εσείς οι δύο θα έπρεπε να είσαστε μαζί. Καλά, μη λες τέτοια του παιδιού. Γιατί, αφού το πιστεύω, το λένε και τα ζωδιά τους. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελληνικό όνομα ψάχνεις ακόμα? Συ. Βρήκες τίποτα? Κρέο χασί, νομίζω ναι. Τι γράμμα είναι αυτό? Ξύ. Αυτό τότε. Αλέξανδρος Παρθένης. Τι να σου πω, ίδιοι είστε τρομάρα σου. Όχι, όλο μαζί. Αλέξανδρος Παρθένης, Νατάλια Γερμανοή. 2 ονόματα είναι αυτά. Αφού όλα μαζί το βρίσκω. 2 είναι και το ένα μάλιστα γυναικείο. Δεν καταλαβαίνω τότε. Είπαμε, 2 λέξεις. Ξεκινάνε με κεφαλαίο και τα αντρικά ονόματα έχουν σίγμα στο τέλος. 1000 φορές το έχω πει. Βρες ένα και τελείωνε. Νομός δράμας. Αυτό. Τέλειο. Καλημέρα. Τι κάνεις εδώ? Hay un papagayo multicolor. Ay, qué hermoso. Πάει για ψώνια, κοίτα την πήρα για το σπίτι. Να το βάλουμε πάνω στη τηλεόραση? Είχαμε, δεν είχαμε. Τι απορριπαντικό πιάτον δεν έχουμε, πήρες? Τι κάνεις, αγόρι μου? Γιατί τόγκα? Νομός δράμας. Hola, ¿qué tal? Όλα, και tal.
Hablas español. Señora Sula, το παπαγκάιο μιλάει ισπανικά. Και bueno. Άσε βρε! Κέτι, Ορίστε. είσαι καλά. Καταρχήν σχολείο. Δεν είχε σήμερα. Αχ, το ξέχασα, δεν πειράζει, θα πάω αύριο. Εσείς τι κάνετε, πώς θα περνάτε, το μαγαζί έχει δουλειά. Εγώ δεν θα κάτσω πολύ, θα περάσω και από την πία. Ο Σάβας? Δεν ξέρω, δεν τον είδα καθόλου. Τώρα που το έπαιζα, θυμηθώ να τον πάρω και τηλέφωνο. Λοιπόν, γεια σας και καλό Σαββατοκύριακο αν δεν σας ξαναδώ. Μια στιγμή, Κέτι, περίμενε. Κέτι, πού πας, περίμενε. Τι ήταν τώρα αυτό? Hola, ¿qué tal? Αυτό εδώ το άφησε. Sí, que tenemos un papagayo, señora Sula. Señori, Sula. No, señori. Señora Sula. Señori, Sula. Señora Sula. Señori, Sula. Σκασμός! Και δυο! Άντε πια με τις ξένες γλώσσες εδώ μέσα. Señora, Sula. Αυτό είναι. Γιατί? Τι γίνεται? Γίναν δύο. Αχ, κυρία Κέτι, κι όταν σας πρωτοσυνάντησα σας συμπάθησα, αλλά τώρα αισθάνομαι ότι βρήκα το άλλο μου μισό. Κι εγώ. Θα με ψηφίσετε, έτσι δεν είναι? Δεν το συζητώ. Και Τούλα, είσαι καλά? Μια χαρά. Α, γιατί με πήρε Σούλα τηλέφωνο και μου είπε ότι δεν είσαι πολύ καλά. Μια χαρά είμαι. Κυρία Μπέκου, κανόνισα με τον κύριο Πέτρο να κάνει η κυρία Κέτι guest. Πού? Στη σειρά. Πότε? Σήμερα θα κάνει την τρίτη απαγωγέα. Αυτή που πιάνει μετά η αστυνομία. Μια σκηνή είναι μόνο, θα τα καταφέρει. Και περισσότερες αν εγώ δεν έχω πρόβλημα. Α, να τη βάψω τότε. Καλά, είσαι τρελή. Έτσι όπως μας βλέπετε εδώ μέσα σε μένα, το ρωτάτε αυτό. Πάμε να σας γνωρίσω στο Στάμι, σταμί. όχι, δεν πρέπει. Κέτι, Κέτι, Κέτι. Άντε, να πάρει χάζι τις εκλογές να γλιτώσουμε από εδώ μέσα. Θα σε σκοτώσω, πύραρχε Βερόνικα Δεσίλα. Από αύριο σε τούτη την καρέκλα που σε λίγο θα ποτιστεί με το αίμα το δικό σου και του Μούλικου, θα κάθομαι εγώ. Στοπ! Τι έγινε? Όχι με τόσο στομφοβία μου, πιο ρεαλιστικά δεν μπορείς. Με δουλεύεις? Πες μου, με δουλεύεις? Με δουλεύεις? Έχω παγάγει τον εαυτό μου. Σημαδεύω μια άδεια καρέκλα που είναι και δεμένη. Έχω κάνει συμμορία με τον Κούφι και την Κλάραμπερ. Και εσύ μου λες και πιο ρεαλιστικό? Όχι, με δουλεύεις? Και εσύ πάψε να γελάς. Γρήγορα. Πάμε σπίτι, δεν είσαι καλά. Προχώρα. Τι ήταν αυτό που πάθαμε? Έπαθε Σάβα. Πώς έγινε αυτό, έτσι στα καλά καθούμενα? Δεν ξέρω. Ήρθε στην πυρκαγιά και ήταν σαν την Έλεν Μπέρνστιν στο Ρέκβιεμ για ένα όνειρο. Ποια είναι αυτή? Δεν ξέρεις την Έλεν Μπέρνστιν? Ποια? Μία η Καμίλ Κλοντέλ, μία η Έλεν Μπέρνστιν. Έμπορος είμαι, δεν είμαι η Μάριον Μιχελιδάκη. Τώρα τι κάνουμε? Πρέπει να φέρουμε ένα γιατρό. Ξέρεις κανένα καλό ψυχίατρο? 4-5 τετράγωνα πιο κάτω έχω δει μια ταμπέλα. Σε μια μπλε πολυκατοικία? Αυτό. Πάμε. Περίμενε. Την Κέτι. Ας μην την πάρουμε μαζί. Να εξηγήσουμε πρώτα στο γιατρό τι συμβαίνει και τι βλέπει εδώ. Πήγαμε. Τουλάχιστον 11 άνθρωποι πιστεύετε ότι έχασαν τη ζωή τους από πυρκαγιά που ξέσπασε τα ξημερώματα σε γυροκομείο κοντά στη Γλασκόβη της Σκωτίας. Τι κάνετε? Η μία πτέρυγα του κτηρίου... Εμείς καλά είμαστε. Άλλοι δεν είναι καλά. Ναι, πράγματι υπάρχει μεγάλη δυστυχία στον κόσμο. Και Τούλα μου, εμείς τώρα θα φύγουμε. Καλό Σαββατοκύριακο αν δεν σας ξαναδώ. Όχι, θα μας ξαναδείς, γιατί θα ξανάρθουμε. Εσύ εδώ θα είσαι, Ναι, βέβαια. Δεν είναι να βγαίνει κανείς έξω. Ακρίβεια, νέφος, κυκλοφοριακό. Ζούγκλα έχουμε γίνει. Ζούγκλα. Άρες, μάρες, κοκουνάρες. Λοιπόν, φεύγουμε. Περίμενε εδώ εσύ, Στο καλό. που τη μετέφερε στην Λυσά, κορίτσια. η φώκια είναι έτοιμη να επιστρέψει στο φυσικό της περιβάλλον. Γεια. Γεια σας. Ο νεαρός? Ο Σάββας είναι. Α, ναι, μωρέ, ο Σάββας. Είναι μέχρι να συγκεντρωθώ έτσι και συγκεντρωθώ, μετά τα θυμάμαι όλα. Ξέρω. Ξέρω γιατί τα έχω περάσει. Και ακόμα τα περνάω δηλαδή, μην νομίζεις. Τι εννοείς? Ότι δεν τα έχω θυμηθεί όλα. Και ούτε τα έχω καταλάβει όλα. Αλλά σιγά σιγά μου ξανάρχονται ένα-ένα που λέγεται το τραγούδι. Θες να βάλουμε μουσική? Όχι, δεν θέλω. Μάλλον θέλω να παίξει την κασέτα. Ποια κασέτα?
Ξέρεις εσύ. Γιατί ήρθατε εδώ? Τι συμβαίνει στα αλήθεια? Και τι θέλετε από μένα? Γιατί σίγουρα κάτι θέλετε. Περιμένω να ακούσω. Θα σου πω, αλλά δεν θα τα πεις στις άλλες. Είμαι όλος αυτιά. Το βλέπω, λοιπόν. Άκου.